Εθνικό Διευθυντή Περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας, ταξία του κ. Χρήστου, να έρθει στο βήμα. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Δήμαρχε, κύριε Αντιδήμαρχοι, κύριε Διευθυντά της Διεύθυνσης Αστυνομίας Φλόρινας, κύριε Πρόεδρε της Ένωσης Αστυνομικών Υπαλλήλων Φλόρινας, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Δήμο Φλόρινας για αυτή την πρωτοβουλία, για αυτή τη δωρεά του λεωφορείου. Η προσφορά σας, η δωρεά σας αυτή, έχει ιδιαίτερη σημασία σήμερα, λόγω και της κρίσης που υπάρχει, η οποία διέρχεται η χώρα μας. Θέλω να πω ότι παρά τις οικονομικές δυσκολίες οι οποίες υπάρχουν, η ελληνική αστυνομία προσπαθεί να ανταποκριθεί συστηματικά και να αντιμετωπίσει το έγκλημα και να εξασφαλίσει καλύτερη ποιότητα υπηρεσιών στον πολίτη. Με την κίνησή σας αυτή αποδεικνύεται και έμπρακτα η κοινή συνεργασία μεταξύ του Δήμου Φλόρινας και της Διεύθυνσης Αστυνομίας Φλόρινας, ενώ επιβεβαιώνεται η στήριξη του Δήμου στο μάχημα αστυνομικό. Άλλωστε, κοινός στόχος και των δύο είναι να προσφέρουν στους πολίτες αυτής της ακριτικής περιοχής. Εμείς, ως εύστολοι πολίτες και ως αστυνομικοί, οφείλουμε και να αναγνωρίσουμε και να αναδείξουμε αυτή την προσφορά και να γνωρίζετε ότι αυτή είναι ουσιαστικά προσφορά προς την κοινωνία. Κύριε Δήμαρχε, σας εκφράζουμε τις ευχαριστίες μας και σας διαβεβαιώνουμε ότι η προσφορά σας αυτή θα μετατραπεί από τους αστυνομικούς σε προσφορά υψηλών υπηρεσιών προς την τοπική κοινωνία και τους πολίτες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.